και πρώτο τελευταίο βίντεο της σειράς της Τζιόν. Σεξουαλική παρενόχληση, γυναικοκτονία, κακοποίηση, ενδοοικογενειακή βία, συνένεση. Λέξεις που ακούμε συχνά, αλλά δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, πώς να αντιδράσουμε. Για την έμφυλη βία, γενικά και ειδικά, θα μιλήσουμε σε αυτό το ειδικό πεδίο και περισσότερα θα μας πει ο Βαγγέλης Κοσμάτος. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέταρτο ειδικό θεματικό πεδίο του οδηγού μας. Πρόκειται ουσιαστικά για μια μεγάλη θεματική ενότητα με την οποία κλείνουμε συνήθως τις εκπαιδευτικές μας δραστηριότητες. Είναι εκείνη η ενότητα, εκείνο το θεματικό πεδίο που αφορά στην έμφυλη βία και πραγματεύεται συγκεκριμένα ζητήματα και εκδηλώσεις της, όπως η συντροφικότητα, η συνένεση, η σεξουαλική παρενόχληση, ο σεξισμός, ο μισογυνισμός, η τοξική αρενοπότητα, η ενδοοικογενειακή βία, η κακοποίηση, οι γυναικοκτονίες και οι θηλυκοκτονίες. Όλοι και όλα μας καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για ένα θέμα με πολύ ιδιαίτερη ευαισθησία. Και επίσης είναι αλήθεια ότι πρόκειται για ένα θεματικό πεδίο που καθώς κάποιες φορές θα κληθούμε να ενεργοποιήσουμε εκπαιδευτικά και ενδυναμωτικά νεότερα άτομα, είτε εφηβικής είτε πρώτης νεανικής ηλικίας, χρειάζεται να είμαστε και πολύ προσεκτικοί και κυρίως να αξιοποιήσουμε συγκεκριμένες εκπαιδευτικές τεχνικές και μεθόδους που ναι μεν να βοηθήσουν τον αναστοχασμό, κυρίως όμως να μην επανατραυματίσουν κάποια από τα πρόσωπα που συμμετέχουν σε αυτές τις δράσεις. Για τον λόγο αυτό στον οδηγό μας θα βρείτε έναν μεγαλύτερο αριθμό προτινόμενων εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων για το συγκεκριμένο άξονα. Ξεκινώντας με έναν πρώτο που αφορά στα είδη της έμφυλης βίας. Η συνηθισμένη μας αντίληψη για την έμφυλη βία είναι σαν μια μορφή ακραίας σωματικής κακοποίησης. Στις περισσότερες φορές το συλλογικό ασυνείδητο αγνοεί ότι η έμφυλη βία ακολουθεί μια πυραμιδική κλιμάκωση και πολύ πριν φτάσουμε στο τελευταίο σκαλί της, προηγούνται μια μεγάλη γκάμα μορφών άσκησης βίας λόγω φύλου ή σεξουαλικού προσανατολισμού και γενικότερα λόγω έμφυλων ταυτοτικών στοιχείων. Στη συγκεκριμένη άσκηση επεξεργαζόμαστε μέσα από μια ειδική καρτέλα είδη έμφυλης βίας, τα δικαιώματα που παραβιάζονται μέσα από αυτό το είδος της έμφυλης βίας και τις μεγάλες συνθήκες σύμφωνα με τις οποίες τα συγκεκριμένα δικαιώματα προστατεύονται. Αναδεικνύουμε με αυτόν τον τρόπο πολλούς διαφορετικούς και αδιόρατους τρόπους έμφυλης βίας που στην καθημερινή μας ανάλυση λησμονούμε, όπως για παράδειγμα είναι ο βιασμός, η σεξουαλική εκμετάλλευση, η βία βασισμένη στο σεξουαλικό προσανατολισμό, η στέρηση ελευθερίας, η ενδοοικογενειακή βία ή ακόμη και ο ακροτηριασμός γυναικείων γεννητικών οργάνων. Στο συγκεκριμένο εργαλείο, στον οδηγό μας, προτείνουμε εναλλακτικά την αξιοποίηση και υλικού, φωτογραφικού υλικού, από μια σημαντική καμπάνια μιας οργάνωσης που ασχολείται με ζητήματα φύλου και έμφυλης βίας. Αναφερόμαστε στη Διοτήμα και στην καμπάνια της με τίτλο Don't Skip. Στις συγκεκριμένες φωτογραφίες, στις οποίες έχουν πρόσβαση τα συμμετέχοντα μέλη, μπορούν να δουν και να μελετήσουν διαφορετικές μορφές και είδη βίας που μπορεί ακόμη και να μην έχουν σκεφτεί. Μια δεύτερη άσκηση που μπορούμε να αξιοποιήσουμε για να κινητοποιήσουμε, να ενεργοποιήσουμε και να βοηθήσουμε τα πρόσωπα που συμμετέχουν στην εκπαιδευτική μας δράση να αναστοχαστούν για αυτό το φαινόμενο είναι η άσκηση με τίτλο «Τα στατιστικά της έμφυλης βίας». Καθώς πολλές φορές ακούμε και πληροφορούμαστε για αυτό το φαινόμενο, όλο και πιο πολύ αισθανόμαστε πιο
οικία. Σαν να μας φαίνεται ένα φαινόμενο που είναι σύνηθες, καθημερινό, με έναν άλλο τρόπο μέσα στη ζωή μας. Κάτι σαν να είναι φυσικό ή κανονικοποιημένο. Αν ωστόσο έρθουμε σε άμεση επαφή με τα πραγματικά στοιχεία που περιγράφουν την πραγματική εικόνα της έμφυλης βίας, τότε κάτι μέσα μας μπορεί να αλλάξει, μπορεί να κινητοποιηθεί. Στο συγκεκριμένο εργαλείο αξιοποιούμε πηγές, υλικά και πληροφορίες από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, από προγράμματα όπως το Breaking the Cycle, από έρευνες και μελέτες του Ευρωβαρόμετρου, της Γενικής Γραμματείας Ισότητας των Φύλων, της πρόσφατης έρευνας της ActionAid για την ενδοοικογενειακή βία κατά την περίοδο της οικονομικής κρίσης, προγράμματα, πληροφορίες και στατιστικά στοιχεία για την βία με βάση το φύλο, το σεξουαλικό προσανατολισμό, την ταυτότητα, την έκφραση φύλου ή και τα χαρακτηριστικά φύλου που υφίστανται ΛΟΑΤΚΙ συνανθρωποί μας, στοιχεία από το δίκτυο παρακολούθησης τρανς δολοφονιών, στοιχεία από την Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής, στοιχεία από το πρόγραμμα της UNESCO για την καταπολέμηση της ομοφοβικής και τρανσφοβικής βίας στα σχολεία, στοιχεία επίσης από την Ελλάδα και από την Κύπρο, από σχετικά πρόσφατες έρευνες. Μία ακόμη προτινόμενη δραστηριότητα σε αυτό το ειδικό πεδίο, με αρκετά διαφορετική μορφή και εξέλιξη στην υλοποίησή της, με έναν χαρακτήρα πιο κινητικό, πιο σωματικό, πιο βιωματικό, είναι η άσκηση 3 του συγκεκριμένου πεδίου, με τίτλο «Παροιμίες». Στη συγκεκριμένη άσκηση και με τη χρήση ειδικών καρτέλων εντοπίζουμε, καταγράφουμε και αξιοποιούμε συγκεκριμένες παροιμίες που εμπλουτίζουν, σε εισαγωγικά αν θέλετε, το συλλογικό μας πολιτισμικό ασυνείδητο. Παροιμίες που περιγράφουν το ρόλο της γυναίκας, το ρόλο του άντρα, τη μεταξύ τους σχέση στην καθημερινή τους βιωματική πραγματικότητα. Ενδεικτικά, η γυναίκα φτιάχνει ένα σπίτι. Ποια μπορεί να είναι η συνέχεια αυτής της παροιμίας? Η απάντηση είναι και η γυναίκα το χαλάει. Άλλη μία παροιμία. Αέρας και γυναίκα, ποια μπορεί να είναι η συνέχεια? Αέρας και γυναίκα, λέει μια παροιμία από τη λαϊκή μας παράδοση, δεν κλειδώνονται. Και μια άλλη επισημαίνει, γυναίκα δίχως άντρα, πλοίο χωρίς τιμόνι. Ο τρόπος που η συγκεκριμένη άσκηση υλοποιείται στις δραστηριότητές μας είναι να χωρίσουμε τα συμμετέχοντα πρόσωπα στην εκπαιδευτική μας δραστηριότητα σε ζευγάρια και να κόψουμε τις συγκεκριμένες παροιμίες στα δύο τους μέρη. Αφού τα συμμετέχοντα μέλη της ομάδας πάρουν αυτά τα μικρά κομμάτια, τα μισά κομμάτια της άσκησης των παροιμιών, προσπαθούν κινούμενα μέσα στο χώρο να βρουν στην πραγματικότητα αυτό που λέγεται το άλλο τους μισό. Να βρουν δηλαδή το άλλο μισό της συγκεκριμένης παροιμίας που καθορίζει τη ζωή τους, τη σχέση τους, το γάμο τους, την πορεία τους σε αυτή την κοινωνική και πολιτισμική πραγματικότητα. Οι ασκήσεις στον συγκεκριμένο άξονα μπορούν επίσης να εμπλουτιστούν με μια πολύ δημοφιλή καρτέλα. Είναι ένα εργαλείο που έχουμε ονομάσει η πυραμίδα της έμφυλης βίας. Μέσα στον οδηγό μας μπορείτε να βρείτε την απεικόνιση της συγκεκριμένης εικόνας. Βλέπουμε αυτό που πολλές φορές έχουμε μέχρι τώρα συζητήσει και αναλύσει, του πώς δηλαδή η έμφυλη βία εξελίσσεται και κλιμακώνεται όλο ένα και πιο εντυνόμενη από κάποια πρώτα βήματα, από κάποια πρώτα γόνιμα εδάφη, όπως είναι ο σεξισμός της καθημερινότητας, τα ομοφοβικά, σεξιστικά ή τρανσφοβικά αστεία, το bullying στο σχολείο, ένα φλερτ που τίνει
σε συμπεριφορές εξουσιαστικές, κυριαρχικές ή παρενοχλητικές, για να φτάσει μέχρι τις κλασικές μορφές της βίας, όπως είναι οικονομική, ψυχολογική, σεξουαλική, οικονομική, σωματική, έως και τον βιασμό, τον τραυματισμό ή ακόμη και τις γυναικοκτονίες ή θηλυκοκτονίες. Στον οδηγό μας προτείνουμε 2 εκπαιδευτικές δραστηριότητες που συμπεριλαμβάνουν 2 συγκεκριμένα βίντεο. Το ένα έχει τίτλο «Παιδιά και γονείς και η μίμησή τους» και το άλλο έχει τίτλο «Γράμμα της κόρης στον μπαμπά της». Στην πρώτη περίπτωση, στο πρώτο βίντεο, βλέπουμε καθημερινές στιγμές από μια οικογένεια, παρακολουθώντας πως ένα παιδί μικρής σχετικά ηλικίας αναπαράγει, μιμείται, διαμορφώνει, παρακολουθεί τη συμπεριφορά του ενήλικα γονιού του. Και πως μέσα από αυτόν τον τρόπο μπορεί να υιοθετήσει συμπεριφορές είτε σεξιστικές, παραβιαστικές, είτε σε μια εναλλακτική εκδοχή, όπως βλέπουμε στην πορεία του βίντεο να εξελίσσεται, συμπεριφορές σεβαστικές, συμπεριφορές συμπεριληπτικές, συμπεριφορές συμμαχικές και ειρηνικές με άλλες έμφυλες ταυτότητες και εκφράσεις. Στο δεύτερο βίντεο που προτείνεται στον οδηγό μας, βλέπουμε την πορεία και την περιγραφή της ζωής ενός κοριτσιού από την κοιλιά, όπως λέμε, της μητέρας του, μέχρι την ενήλικη ζωή του. Και παρακολουθούμε την περιγραφή του συγκεκριμένου κοριτσιού, καθώς απευθύνεται στον μπαμπά της και ουσιαστικά αυτό που του ζητάει είναι να παρέμβει με έναν πιο ενεργητικό ρόλο, ώστε να εκπαιδεύσει τα αγόρια της οικογένειας και του περιβάλλοντος του με έναν διαφορετικό και εναλλακτικό τρόπο, σε ζητήματα συνένεσης, σε ζητήματα αρενοπότητας, σε ζητήματα συντροφικότητας. Με την ολοκλήρωση και του συγκεκριμένου βίντεο παρέχεται η δυνατότητα στα συμμετέχοντα μέλη μας, όπως μπορείτε να δείτε και στον οδηγό μας, ενός τελευταίου 7ου σχετικού εργαλείου, που ουσιαστικά καταγράφει και αναφέρει στον ελληνικό χώρο, στη δική μας, στην ελληνική πραγματικότητα, το δίκτυο για την πρόληψη και την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών. Έχει δηλαδή συγκεντρώσει όλες τις υπηρεσίες και τις δομές υποστήριξης γυναικών θυμάτων βίας σε όλη την Ελλάδα και περιγράφονται ακριβώς οι τρόποι που μπορεί ένας άνθρωπος, ένα μέλος μιας οικογένειας, η ίδια η γυναίκα, μια θηλυκότητα, να αναζητήσει και να λάβει υποστηρικτικές υπηρεσίες σε περίπτωση που βρεθεί σε μια αντίστοιχη από τις προηγούμενες κατάσταση στη ζωή της. Για περισσότερα εργαλεία και ασκήσεις για τις συγκεκριμένες θεματικές, μπορείτε να αναζητήσετε τον οδηγό μας ηλεκτρονικά στη συγκεκριμένη διεύθυνση που βλέπετε στην οθόνη, αλλά και στη σελίδα μας στο Facebook.